Αυτή εδώ είναι η ομάδα μου στο FIFA. Έχω Κρόιφ, Μέση, Χακίμι. Κάντε όλοι ένα like και ένα subscribe για να ανεβάσω κι άλλο βίντεο. Το πάμε. Οπότε βλέπετε είμαι World Class 3 και παίζω με έναν αντίπαλο που είναι Pro 1. Δεν είναι και τόσο καλός, αλλά δεν πειράζει. Ο αγαπημένος μου παίκτης στην ομάδα μου είναι ο Κρόιφ και ο Χακίμι. Είναι οι αγαπημένοι μου ποδοσφαιριστές. Θα πάμε. Η Μπαρτσελώνα είναι σε Λα Λίγκα. Όχι, μου την πήρε Μαγκουάιρ. Κουκού. Έλα. Ωραία. Πάνω πάση στο Ροναλντίνιο. Ο Ροναλντίνιο βγάζει τη σέντρα. Κεφαλιά, ο Κλώσε και γκολ. Κεφαλιά. Τι GG μου λέει ο άλλος. Θα πάρω το διαιτητή πίσω. Έλα, πάρ' το διαιτητή τώρα. Κόκκινη κάρτα. Οκ. Κάνω πάσα στον Ντεσαλή. Μετά στο Χακίμι. Χακίμι κάνει πάσα μπροστά στον Μέση. Που τον Μέση τον έτυχα από αυτό και το event. Free. Και βάζει μια κεφαλιά και πάλι ο Κρόιφ. Βάζει μια κεφαλιά που σε βάλει στο Μουντιάλ. Είχα μπει στο YouTube και είχα δει τα skills του Κρόιφ και είχε βάλει μια γκολάρα. Ο άλλος το αφήνει ότο. Τι κάνει ρε. Στέλνω την πάσα λίγο μακριά και θα βγει έξω εγώ και θα βγει έξω. Όχι ρε Κρόιφ. Ωραίος ο Κρόιφ. Ημίχρονο. Αλλάξω μια strikers. Μπήκε ο Ρονάλντο. 2-0 είναι το σκορ. Φάουλ. Έλα πάρ' την μπάλα. Πρέπει να βγάλω μια assist και ένα ψαλιδάκι. Άμα δεν το κάνω αυτό, χάνω.
Τζιρού. Όχι. Τζιρούντ. Κολλάω. Όχι, μου έβαλε γκολ ο Ρονάλντο. Ωρε φίλε. Μετά από αυτό το μάτς θα κλείσω το βίντεο γιατί δεν μπορώ άλλο. Δεν έχω πολύ μπαταρία. Τη σώζω Χακίμι. Πήρα το πιο καλή κάρτα του Χακίμι. Με την Ριγία. Έλα, κεφαλιά, όχι ψαλιδάκι. Ωραία, και άλλη κεφαλιά. Κι άλλο γκολ από La Liga Fan. Βγάζει μια assist, πολύ ωραία σέντρα ο Μέση. Και ο Κλωσέζ κάνει κεφαλιά και γκολ. Έχει την μπάλα ο Σάρα από το ξέρω πώς το λένε. Τι παίρνει ο Τζουντ Μπέλιχαμ. Κάνει πάσα στον Πέντρι. Τα κάνει πάσα στο Κρόιφ. Προσπερνάει ο Κρόιφ. Του πήρε την μπάλα. Ντεσαλί, πώς το λένε. Ενκουκού. Έχει την μπάλα, σουτάρει. Το απεγκρούει ο Τέο Χερνάντες. Αυτή δεν είναι η ομάδα μου. Τέλος, νίκησα. Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο